Δεν έχω ξανανιώσει τόσο πολύ ευτυχία να γυρνάω στην Αθήνα. Πραγματικά είναι ανακούφιση, χαρά, ευτυχία. Νομίζω μετά από 19 μέρες ότι σήμερα θα κοιμηθώ. Προσπαθήσαμε πολύ να φέρουμε τα κατοικίδια μας εδώ. Δεν θέλαμε να τα αφήσουμε πίσω και όλα αυτά που ακούγονται δεν αφήσαμε τα σκυλάκια μας πίσω γενικά. Πραγματικά ήταν σαν μια άλλη πτήση, δεν ακουγόντουσαν, όλα κοιμόντουσαν, καλά η δικιά μου τουρίστας, τίποτα. Ήταν πραγματικά κάτι το οποίο μετά μας έκανε να απορούμε πώς και δεν έχει γίνει τόσο καιρό. Δηλαδή ήταν ένα πάρα πολύ απλό εγχείρημα, γιατί ήμασταν όλοι τόσο χαρούμενοι και θέλαμε τόσο πολύ να πετάξουμε τα ζωάκια μας. Ήταν όλα πάρα πολύ απλά. Τα ζώα μας δεν είναι αποσκευές, είναι μέλη των οικογενειών μας και αυτό η ελληνική κυβέρνηση σήμερα το έκανε πράξη. Ζώα και άνθρωποι ήρθαν στην Ελλάδα με ασφάλεια.